Πόσο θα τον πενθείς ακόμα? Πάνε 2 χρόνια. Αστιεύεσαι. Αν μας βλέπει η μάνα, ίσα μας είχε. Πάλι καλά που φύγε εκείνη πρώτη. Ο μικρός? Κοιμάται. Αν δεν είχα και εκείνον, θα είχα τρελαθεί. Ο μεγάλος πεινάει. Εγώ αυτό ξέρω. Δεν λέει να του πέσει και ο πυρετός. 38,5 είχε προηγουμένως που του βάλα θερμόμετρο. Ρύζι θες, με τα μπιφτέκια ή πατάτες? Έχει σημασία. Αφού ό,τι και σου πω θα κάνεις το άλλο. Κάνε πατάτες. Άντε όμως, γιατί θα φάμε το βράδυ έτσι όπως το πας. Λέει τίποτα συγκλονιστικό η εφημερίδα? Γιατί? Φοβάσαι μη σε ρωτήσουν και εκτεθείς? Πώς πήγε το μαγαζί? Πώς να πάει. Ποιος θα έρθει να πάρει βίδες και κατσαβίδια. Αν και πολλοί θα χρειάζονται να σφίξουν μερικές λασκαρισμένες. Εσύ? Εκκλησία είχα πάει. Πάλι. Χθες το απόγευμα δεν ήσουν εκεί. Ξέρεις τι λένε να ασχολείσαι πολύ με αυτά. Αρχή τρέλας. Ασία, ηρέμησε. Έτσι το είπα, ηρέμησε. Λουκά! Έτοιμο το φαγητό! Λουκά! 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 Βρε Λουκά, δεν ακούς. Έβαλε φαγητό, αλλά θα κρυώσει. Σου φτιάξα το λουράκι που είχε λασκάρι. Ρύθμισα και την ώρα, έτοιμο. Πού το θυμήθηκες? Δεν το είχα ξεχάσει εγώ. Έλα, πάμε. Καλά, πώς μπορείς τέτοια καταστασία εδώ μέσα? Θα έρθω μια από αυτές τις μέρες να βάλω τάξη. Ρε Τασία, ζεις αυτό το πράγμα κάθε φορά την ώρα που τρώω. Δεν μπορώ με το λιβάνι. Τώρα, μωρέ Λουκά, σβήνει. Και με τώρα μου βρωμάει περισσότερο. Με τα βάζω. Σε λίγο δεν πεινάω. Ρε Τασία, μάζεψε αυτό το τραπέζι. Κάθε φορά παρατρέχα από τα ταγκό να σπάσω κανένα δόντι. Στο γιο σου να τα πεις αυτά. Το ίδιο κατάστατο τον έχεις κάνει όλο το σπίτι αποθήκη. Αλλά. Όχι καλά, να του βάλεις τις φωνές. Μόνο εγώ γίνομαι κακιά. Αχ, αν του έκανα κι εγώ όλα τα χατήρια να δω ποιος θα τον έβασε σε σειρά. Σταμάτα ρε παιδάκι μου, κάθε φορά την ώρα που τρώω. Έχω τον αλιβαριστήριο κοτέλα από σένα. Χριστέ μου, δώσ' μου δύναμη. Τώρα τον θυμήθηκες το Χριστό. Όποτε τον χρειάζομαι τον θυμάμαι. Δεν θα τον ενοχλώ τον άνθρωπο κάθε 3 και λίγο όπως κάνεις εσύ. Τελείωσες? Τελείωσα. Μαύρο φαγητό έκανα πάλι. Να σου πω, πλησιάζει Πάσχα. Ανάσταση, πού θα κάνω? Ανάσταση. Μου είπε ο αδερφός μου να πάμε στο χωριό. Έχουμε καιρό, να δω και τους γέρους. Θα πεθάνουν και δεν θα τους δω. Να κάνουμε ένα ταξιδάκι, δεν θέλεις? Ταξιδάκι. Να αλλάξουμε λίγο παραστάσεις. Όλη την ώρα μέσα από το νεκροταφείο με πιάνει η ψυχή μου. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Έρθεις δεν έρθεις, εγώ θα πάω. Όχι, θα κάτσω να τρελαθώ. Πάω να ξαπλώσω.
Ξεκουράστηκες? Τι να ξεκουράστω. 2 εβδομάδες ύπνο χρειάζομαι για να ξεκουραστώ. Για δες το πρόγραμμα, έχει τίποτα τηλεόραση. Μπα, τις περασμένες εβδομάδες είναι. Ο μικρός κοιμάται. Τον έκανα μπάνιο, μπας και του πες πυρετός. Ξερός έπεσε. Μου σχομύριζε, το έβαλα και καθαρά σεντόνια. Αχ, τα αγόρι μου, ένας κούκλος είναι. Άγγελος. Τέλειωσε το ποδόσφαιρο. Άγγελε μου, γιατί ξύπνησες, αγόρι μου? Είδες κανένα κακό όνειρο? Έλα, πήγαινε και θα έρθω να σου διαβάσω παραμύθι. Ναι, αγάπη μου. Ναι. Τασία, πάλι τα ίδια. Δεν είσαι μόνη σου. Μαζί. Νόμιζα ότι γύρισε. Νόμιζα ότι μου τον έστειλε πίσω. Δώσ' τον μου πίσω. Μια φορά πιστεύω ότι βλέπω ένα κακό όνειρο. Μαζί, Αναστασία. Μαζί.